μια κουράδα μαλάκα πάνω στην κάμερα τελείως. Χριστό! Τραχούμε ρε, σαν τη βιοκλάκι. Όχι στην κάμερα, μόνο στην κορδούρα. Χριστό, τραγούμε του λίγο ρε, πώς το λένε, καροτσέρι, καροτσέρι, πάρω καμουτσίκι από το χέρι. Τραγούμε το λίγο καμουτσίκι από το χέρι, μη τραβολογάς. Θα βγάλω σαν τέλος Χριστό. Πόσους ύπος είναι? 15 γαϊδούρια. Και έχει 6 μουλάρια μέσα. 15 γαϊδούρια ένα άλογο. Ωραιότατα. Τραβά βίντεο, κάτσε κάτω. Έλα ρε, βγάλατε το σκασμό. Μαλάκα κοιμάσαι άνετα. Αράζεις άμα. Πάρ' το αριστερά. Δώσε τώρα φινάκι χώρα. Χριστό, βάλει λίγο καμουτσίκι και βάρα ρε μία. Τώρα να δεις το που τραβάει. Είναι λίγο ανηφόρα εδώ και... Το έχει όμως, το έχει όμως. Να κατέβω και να τρέχω, δεν και καλά το φτάνω. Πήγαινε το τρομάκι στο ζώο. Όχι ρε, από εδώ, από πίσω, δεν και καλά το φτάνω εσάς. Τι λες, κατέβω μαλάκας. Δεν είναι, μαραθωνοδρόμος είμαι, σιγά θα τρέχω 5 μέτρα ρε, τι θα πας τώρα. Εδώ θε, θα πάμε στο φώτο. Τελειώ. Τι έπα μας τρώνε, τελείωσε. Θα πεις από κάτω. Αυτό παίρνω ένα στον άλλο. Πώς το λες εσύ, τρέπεσαι. Αλληλοφέρνεσαι. Ναι, αλληλοφέρνεσαι. Άσε από και εγώ συνειδητικά και έτσι. Έλα τζαχναρισμό έτσι εκεί. Τσακ, αυτός είναι ο τσακ. Έχει κορνά. Ρόπιασε το εργαλείο, ρόπιασε. Μήτρα δουλεύει τόσο. Το ματιάσετε ρε, κόψε. Πάει και με ρυθμό. Ναι ρε, πρέπει να πάει με ρυθμό έτσι. Αναλόγη δουλεύει. Πήγε ρυθμίσει και το αβάν. Άμα είχα το βάρβατο εδώ. Τον. Πήγαμε ένα μαύρο βάρβατο. Να είμαστε καλά υγεία. Δεν μπορούσα να το κουμπαντάρει κανένας, αλλά τότε που έφυγε εγώ που δεν είχα φύγει κανένα 2 χρόνια εγώ. Το πουλήσα. Κάτσε την επόμενη. Την άλλη ώρα ξανά Λυκειατρίο θα κατέβει κανείς. Έλα ρε ματούλα. Πανεπιστήμιο. Εδώ έξω κοιτάτε φωτογραφία. Έλα τα EBS. Τα EBS. Έλα ματούλα, έλα. Κάτω ρε μαλάκα. Χριστό, φώτο. Ούτε χειρόφρενο έχει. Πολύ ωραία θα αναστεί φωτογραφία. Πρώτα, έλα να σένα. Έλα, η άλλη εξάδα.